Σε αυτό το σημείο στη Σάντα Κλαρίτα του Λος Άντζελες άφησε την τελευταία του πνοή ο διάσημος ηθοποιός Πολ Γουόκερ. Ως τραγική ηρωνία της μοίρας, το νήμα της ζωής του γνωστού σε όλους μαχητή των δρόμων από τις ταινίες δράσης Fast and Furious που αφορούν κυρίως αγώνες δρόμων με αυτοκίνητα, κόπηκε σε ένα τροχαίο. Ένας φίλος του Walker έχασε τον έλεγχο της Porsche που οδηγούσε, με αποτέλεσμα το αυτοκίνητο να προσκρούσει σε ένα δέντρο και στη συνέχεια να τυλιχθεί στις φλόγες. Οι δύο άνδρες κατευθύνονταν προς μια φιλανθρωπική εκδήλωση για τα θύματα του τυφώνα Χαϊγιάν στις Φιλιππίνες. Η είδηση συγκλώνησε τους θαυμαστές και τους συναδέλφους του. Ο συμπροταγωνιστής του στις ταινίες «Οι μαχητές των δρόμων» και στενός φίλος του Vin Diesel έγραψε στο Instagram: «Αδερφέ, θα μου λείψεις πολύ. Είμαι άφωνος. Ο παράδεισος κέρδισε έναν καινούριο άγγελο. Αναπαύσου εν ειρήνη». Η σύζυγος του Ξανδού Καλιφορνέζου ήταν ελληνικής καταγωγής. Όπως ο ίδιος είχε αποκαλύψει σε συνέντευξή του πριν από λίγο καιρό, ήταν πολύ περήφανος γι' αυτό, ενώ θεωρούσε πως η κόρη του είναι μισή Ελληνίδα, αφού η μητέρα της ονομάζεται Σωτηροπούλου. Επίσης δήλωσε πως είχε επισκεφθεί πολλές φορές τη χώρα μας και πως οι διακοπές του στην Ελλάδα ήταν μαγευτικές.